Ο Γκάμπριελ είναι Πορτογάλος, ετών 22 και αναζητά εργασία. Σκέφτεται το ενδεχόμενο μετακίνησης σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στη Σουηδία, η Ίγκριτ είναι ιδιοκτήτρια μιας μικρής επιχείρησης, στην οποία υπάρχει κενή θέση. Εδώ έρχεται το «Η πρώτη σου δουλειά» μέσω του EURES. Πρόκειται για πρόγραμμα κινητικότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βοηθά νέους ηλικίας 18 έως 35 ετών να βρουν εργασία και ευκαιρίες πρακτικής άσκησης και μαθητείας σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Νορβηγία και την Ισλανδία. Βοηθά επίσης τους εργοδότες να προσλαμβάνουν άτομα με προσόντα που ενδεχομένως δεν βρίσκουν στη χώρα τους. Ο Γκάμπριελ μαθαίνει για την υπηρεσία «Η πρώτη σου δουλειά» μέσω του EURES και ανακαλύπτει ότι το κέντρο απασχόλησης που εκπονεί το πρόγραμμα μπορεί να του παρέχει πρακτική και οικονομική στήριξη. Η Ίγκριτ δυσκολεύεται να βρει τον κατάλληλο υποψήφιο για την κενή θέση στη Σουηδία. Επικοινωνεί με την υπηρεσία «Η πρώτη σου δουλειά» μέσω του EURES και αποκτά πρόσβαση σε ευρύτερο φάσμα υποψηφίων. Το κέντρο απασχόλησης επιλέγει τον Γκάμπριελ για συνέντευξη μέσω βίντεο με την Ίγκριτ. Η συνέντευξη πηγαίνει καλά, ο Γκάμπριελ παίρνει τη δουλειά. Θα ξεκινήσει τις επόμενες εβδομάδες. Η υπηρεσία «Η πρώτη σου δουλειά» μέσω του EURES μπορεί να παρέχει βοήθεια για δαπάνες ταξιδιού και διαβίωσης, εκμάθηση γλωσσών, αναγνώριση επαγγελματικών προσόντων ή συμπληρωματικό επίδομα για νέους με ειδικές ανάγκες. Η Ίγκριτ μπορεί επίσης να ζητήσει βοήθεια για την εφαρμογή προγράμματος επαγγελματικής ένταξης. Πρόκειται για πακέτο στήριξης που περιλαμβάνει εκπαίδευση και καθοδήγηση για να υπάρξει μια όσο το δυνατόν πιο ομαλή μετάβαση για τον Γκάμπριελ και την επιχείρησή της. Διατίθενται παρόμοια πακέτα για την ένταξη ασκούμενων ή μαθητευόμενων. Οι τοποθετήσεις σε θέσεις πρέπει να διαρκούν τουλάχιστον 6 μήνες και να συμμορφώνονται με την εθνική εργατική νομοθεσία. Η υπηρεσία «Η πρώτη σου δουλειά» μέσω του EURES υποστηρίζει αιτούντες εργασία, ασκούμενους, μαθητευόμενους και εργοδότες με διάφορους τρόπους, ξεκινώντας από την αντιστοίχηση προφίλ υποψηφίων με πραγματικές κενές θέσεις σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Νορβηγία και την Ισλανδία. Παρέχεται ευκαιρία στους νέους να προχωρήσουν τη σταδιοδρομία τους και στους εργοδότες να υποφεληθούν από ένα ευρύτερο φάσμα ταλαντούχων ανθρώπων που θα ενισχύσουν την καινοτομία και ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεών τους. Η πρώτη σου εργασία μέσω του EURES, διευκολύνοντας την πρόσληψη και εργασία στην Ευρώπη.